Γεια σε όλους. Πριν από μέρες, στις 18 Μαΐου 2026, πήρα μια πολύ σημαντική απόφαση να γίνω επίσημα μέλος του Global Travel Club NWR Life. Υπάρχουν πολλοί λόγοι πίσω από αυτή την επιλογή και θα τους μοιραστώ μαζί σας αμέσως μόλις παρακολουθήσουμε ένα σύντομο βίντεο που ηχογράφησε ο σύλλογος μόλις πριν από 3 εβδομάδες. Θα σας βοηθήσει να καταλάβετε πόσο ισχυρός έχει γίνει αυτός ο σύλλογος, ειδικά στην Ευρώπη και την Αμερική. Εδώ στο Βιετνάμ, έχουμε μόλις ξεκινήσει εδώ και πάνω από ένα μήνα. Πιστεύω ακράδαντα ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία για τον καθένα μας να αλλάξει την ποιότητα ζωής του. Παρακαλώ, παρακολουθήστε το βίντεο. Welcome to Elevation 2020! Μόλις είδατε πραγματικά πλάνα από ένα γεγονός που έλαβε χώρα μόλις πριν από λίγες ημέρες. Χρόνια πριν, συγκεντρώνοντας τους πιο εξαιρετικούς πρεσβευτές από όλο τον κόσμο. Αυτά δεν ήταν απλώς πάρτι, είναι απόδειξη ενός τρόπου ζωής που ο καθένας από εμάς μπορεί να επιτύχει. Αλλά για να φτάσουμε σε αυτές τις έντοξες στιγμές, χρειαζόμαστε ένα ταξίδι σοβαρής δράσης και μια δοκιμασμένη μέθοδο. Προσωπικά, τις τελευταίες 4 ημέρες, ακόμα και ενώ ζω στην πόλη μου, εργάζομαι διαδικτυακά και φροντίζω τον πατέρα μου, ήμουν απολύτως αφύσος προς τη δέσμευσή μου σε αυτόν τον σύλλογο. Για αυτόν τον λόγο, άρχισα αμέσως να δημιουργώ μια υποδομή για να μεταφέρω τα 3 κλειδιά του αυτοματοποιημένου μάρκετινγκ και της εξυπηρέτησης πελατών στην ομάδα μου, τόσο στο Βιετνάμ όσο και διεθνώς. Όταν οι άνθρωποι ακούν για δικτυακό μάρκετινγκ, συχνά σκέφτονται τη χειραγώγηση, την εξυπηρέτηση πελατών και τα συναφή. Καταναγκασμός, κενά συνθήματα ή εύστοχη κουβέντα. Αλλά επέλεξα ένα διαφορετικό μονοπάτι, ένα νέο πνεύμα, λειτουργώντας με λογική, αφοσίωση και ειλικρίνεια. Καμία πίεση, καμία στροφή του χεριού. Θέλω να χρησιμοποιήσω τα πραγματικά μου αποτελέσματα των τελευταίων 4 ημερών για να αποδείξω τη δύναμη αυτής της λύσης. Σε αυτό το 10 λεπτό βίντεο, θα παρουσιάσω 3 σημαντικά σημεία. Πρώτον, οι 3 βασικοί λόγοι για τους οποίους αποφάσισα να συνεργαστώ με την NWR Life. Δεύτερον, οι πρακτικές μου ενέργειες αμέσως μετά την ενεργοποίηση του λογαριασμού μου. Τρίτον, πώς μπορείτε να αποκτήσετε αυτό το πλήρες σετ των 3 κλειδιών πριν καν αποφασίσετε να συνεργαστείτε μαζί μας, ώστε να δείτε προσωπικά πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Δείτε πόσο υπέροχη είναι αυτή η λύση και πόσο εύκολα μπορεί να αναπαραχθεί για την ομάδα σας. Πιστεύω ότι αυτό το βίντεο δεν είναι απλώς η δική μου ιστορία, είναι ο θεμελιώδης οδικός χάρτης για όλους τους συμπαίκτες μου και όσους ήρθαν πριν από εμένα, και πολύ πιθανόν να είναι το δικό σας ταξίδι στις μέρες που έρχονται. Επειδή αν δεν βρείτε έναν πραγματικό λόγο για να συνεργαστείτε, αν δεν λάβετε πρακτικά μέτρα από την αρχή, και ειδικά αν δεν έχετε μια λύση για να αναπαράγετε τις σωστές μεθόδους για τον downline σας, θα πρέπει για πάντα να επιστρέφετε στον παλιό τρόπο, στο spam, στη χειραγώγηση και σε ένα εξαντλητικό ταξίδι που τελικά οδηγεί στην εγκατάλειψη επειδή το σύστημα καταρρέει. Δεν υπάρχει εισόδημα και πρέπει να συνεχίσετε να ψάχνετε για μια ακόμη ευκαιρία. Ας ξεκινήσουμε με τους 3 λόγους για τους οποίους συνεργάζομαι. Λόγος πρώτος, το μοντέλο της οικονομίας των μελών.
Έχουμε δει την επιτυχία της Costco και του Netflix, αλλά η MW Life το έχει πάει σε νέο επίπεδο, κυκλοφορώντας αποτελεσματικά ταμειακές ροές για να προσφέρει τα καλύτερα αγαθά και υπηρεσίες στον τελικό καταναλωτή. Στα παλιά επιχειρηματικά μοντέλα, πρέπει να παλεύεις για να πληρήσεις υψηλές ποσοστώσεις μόνο και μόνο για να κερδίσεις ένα ταξίδι με χορηγό την εταιρεία. Εδώ, τα μέλη έχουν απόλυτη ελευθερία. Το οικοσύστημα παρέχει πάνω από 2 εκατομμύρια ξενοδοχεία, εκατοντάδες εκδρομές, κρατήσεις πτήσεων, κρουαζιέρες και ενοικιάσεις αυτοκινήτων. Επιπλέον, η εταιρεία συνεργάζεται με πάνω από 2.000 διάσημες μάρκες, επιτρέποντας τα μέλη να ψωνίζουν με πόντους επιβράβευσης στις καλύτερες τιμές. Όσο περισσότερο καταναλώνετε, τόσο περισσότερο εξοικονομείτε, επειδή κάθε αγορά σας κερδίζει πόντους για το επόμενο ταξίδι σας. Λόγος 2 αξιόπιστες πηγές και πραγματική απόδειξη πάνω από 12 χρόνια διαφανούς λειτουργίας έχουν αποδειχθεί από εντυπωσιακά στοιχεία σε παγκόσμιους χρηματοοικονομικούς ιστότοπους, ειδικά σε επιχειρήσεις για το σπίτι. Αυτό που με έπεισε περισσότερο ήταν τα μέλη που ήρθαν πριν από εμένα, ότι ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο και στρατολογούν αποτελεσματικά. Οι πραγματικές τους εμπειρίες, οι φωτογραφίες και τα βίντεο τους από κρατήσεις σε τιμές χονδρικής είναι τα πιο πολύτιμα στοιχεία. Δεν βοηθάει μόνο οικονομικά τα μέλη, αλλά βελτιώνει και την ποιότητα ζωής τους. Όσο περισσότερες εμπειρίες αποκτάτε, τόσο πιο αποτελεσματική γίνεται η επιχείρησή σας. Αν μιλήσω για ταξίδια σε όλο τον κόσμο χωρίς να το έχω κάνει, ίσως να με αμφισβητήσετε. Αλλά σύντομα, καθώς ταξιδεύω περισσότερο και μοιράζομαι τις πραγματικές μου εμπειρίες, θα δείτε ότι όλα είναι αλήθεια. Έχω φανταστεί τη ζωή μου, παίζοντας και δουλεύοντας, χωρίς να εξαρτώμαι από την παρέα, επιλέγοντας ταξίδια που μου ταιριάζουν πραγματικά. Λόγος τρίτος, τεχνολογική αυτονομία και ευθύνη. Η εταιρεία χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη για να σχεδιάζει έξυπνα ταξίδια για τα μέλη της. Σε μόλις 30 δευτερόλεπτα ο καθένας μπορεί να σχεδιάσει ένα ουσιαστικό, διασκεδαστικό και οικονομικό δρομολόγιο. Η εταιρεία δημιούργησε ανεξάρτητα τη δική της τεχνολογία κρατήσεων, χωρίς να βασίζεται σε API τρίτων. Παρέχουν επίσης ένα πρότυπο ταξιδιού. Τυποποιημένο πολύγλωσσο σύστημα marketing για όλα τα μέλη παγκοσμίως. Έχω επίσης δημιουργήσει συγκεκριμένους συνδέσμους για την ομάδα του Βιετνάμ, ώστε να διευκολύνω ακόμη περισσότερο την επέκταση στην παγκόσμια αγορά. Στη συνέχεια, οι πρακτικές μου ενέργειες μετά την ενεργοποίηση του λογαριασμού μου. Η πρώτη μου κίνηση δεν ήταν να προσλάβω προσωπικό, αλλά να κάτσω, να κάνω εις βάθος έρευνα και να δημιουργήσω ολόκληρη την αυτοματοποιημένη υποδομή marketing για την ομάδα μου. Ωστόσο, δεν ξέχασα το βασικό επιχειρηματικό μου στόχο. Μου απομένουν πάνω από 3 μέρες για να ολοκληρώσω την πρώτη μου εβδομάδα. Έχω βρει ένα F και ετοιμάζω το δεύτερο. Αν βρω 2 F και 1 στην πρώτη εβδομάδα, ολοκληρώνω το στόχο γρήγορης εκκίνησης, κάτι που με βοηθά να ισοφαρίσω γρήγορα. Στις επιχειρήσεις συστημάτων, το πρώτο πρόβλημα που πρέπει να λυθεί είναι το σημείο ισορροπίας και για να γίνει αυτό, χρειάζεστε έναν τρόπο να αναπαράγετε τη σωστή μέθοδο. Πρακτική μου ενέργεια αυτή τη στιγμή είναι να βρω 2 F1 την πρώτη εβδομάδα για να δημιουργήσω δυναμική και να υποφεληθώ από τις ειδικές πολιτικές της εταιρείας για τα νέα μέλη. Υποστηρίζουμε πάντα την ομάδα μας με τα εργαλεία για να κερδίζει εισόδημα και τις μεθόδους για να αναπαράγει την επιτυχία. Τέλος, πώς να ορίσετε τα 3 κλειδιά marketing. Δημιούργησα αυτή τη σελίδα προορισμού για να εξυπηρετήσω την επιχείρησή μου και να παραδώσω στην ομάδα μου. Περιλαμβάνει 7 βίντεο, το ταξίδι μου, τους λόγους για τους οποίους δημιουργήθηκε η εταιρεία, την επιχειρηματική πολιτική, τις εμπειρίες των μελών, τις απόψεις των ιδρυτών, το 21 από έναν τροχό ενεργοποίησης και πραγματικές αποδείξεις. Αφού παρακολουθήσετε, εγγραφείτε στην ομάδα WhatsApp για να λάβετε το χάρτη πορείας. Μου πήρε 4 ημέρες για να ερευνήσω τα πάντα, από το back office, την ιστοσελίδα κρατήσεων, τα κανάλια YouTube, πάνω από 200 βίντεο, τις σελίδες θαυμαστών και τις επιχειρήσεις για το σπίτι, χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη για να αναλύσω δεδομένα και να δημιουργήσω αυτούς τους συνοπτικούς, ενθαρρυντικούς σπόρους. Μου πήρε 4 μέρες, αλλά για εσάς χρειάζονται μόνο 3 ώρες για να κατανοήσετε και να αξιοποιήσετε πλήρως αυτά τα εργαλεία. Μοιραζόμαστε αυτόν τον σύνδεσμο, μπορώ να μετρήσω τη συμπεριφορά των πελατών, ποιος το ανοίγει, πότε και πόσο το παρακολουθούν. Αυτό βοηθά στον εντοπισμό πελατών που ενδιαφέρονται πραγματικά για υποστήριξη, εξασφαλίζοντας ένα πολύ υψηλό ποσοστό μετατροπής. Συνεργαζόμενοι μαζί μου, λαμβάνετε αυτά τα εργαλεία, μεταβαίνοντας σε μια νέα φάση επιχειρηματικής δραστηριότητας με λιγότερη πίεση, επαγγελματισμό, επιστήμη και ειλικρίνεια. Θα τελειώσω αυτό το βίντεο εδώ. Εύχομαι υγεία και καλή επιτυχία. Αντίο και τα λέμε σύντομα.